Πέφτεις στο κρεβάτι σου, ανοίγεις το κινητό και ξεκινάς και βλέπεις 20 χρονών παιδάκι με καινούριο αυτοκίνητο και πολυτελές αυτοκίνητο όπως έτσι, όχι ό,τι να είναι. Συνεχίζεις, βλέπεις ένα νέο κοριτσάκι με δική της επιχείρηση από το μηδέν. Wow! Άλλους διακοπές σε νησιά, ακριβά πράγματα, πολυτέλειες, ρούχα, αυτοκίνητα, το ένα το άλλο και λες τέλειο πράγμα, τι ζωάρα είναι αυτή. Κλείνεις το κινητό σου, κάνεις ένα έτσι, κοίτας το δωματιάκι σου, ανοίγεις το τραπεζικό σου λογαριασμό και λες μα εγώ τι κάνω λάθος, γιατί εγώ δεν μπορώ να είμαι πετυχημένος, γιατί είμαι εγώ έτσι. Και εκείνη τη στιγμή είναι που λες, για να καθησυχάσεις και λίγο τον εαυτό σου, ότι είναι τυχεροί οι άλλοι. Αυτό, τίποτα άλλο. Και μπράβο φίλε μου, το βρήκες. Όντως έχουν τύχη, είναι τυχεροί. Εξού και η λέξη επιτυχία, αποτυχία, δύο ουσιαστικά μια ρίζα, η τύχη. Τους ευνόησε, όντως. Βέβαια, δεν χρειάζεται, δεν είναι τόσο σημαντική η τύχη για την τόσο μεγάλη επιτυχία. Σημαντικός παράγοντας είναι η τύχη. Πολλές φορές θα δεις έναν άνθρωπο έξω που είναι ευτυχισμένος, έχει ό,τι θέλει και όλα αυτά και λες είναι τυχερός. Ενώ το ανάποδο, αν δεις έναν δυστυχισμένο άνθρωπο, θα του πεις το κακομοίρι είναι ανάτυχος στη ζωή του. Παράγοντας της ευτυχίας είναι και η τύχη εξάλλου. Αλλά όντως, ναι, η τύχη υπάρχει. Και ευνοεί εννοείται τους τολμηρούς αυτή η τύχη. Θα δούμε πολλές φορές μπορείς να δεις έτσι ότι είχες κάποια ιδέα στο μυαλό σου, έτσι, μια ωραία σκέψη για οτιδήποτε είναι αυτό, είτε είναι μια δουλειά, είτε είναι μια σχέση και βλέπεις κάποιον άλλον μετά από καιρό να το κάνει. Και να το κάνει και χειρότερα από σένα. Η δική σου δηλαδή σκέψη, η δική σου ιδέα ήταν πολύ καλύτερη. Και λες, κι εγώ το είχα σκεφτεί αυτό, εντάξει μωρέ. Αυτός όμως πέτυχε. Εσύ ακόμα έμεινες στη σκέψη. Γενικότερα, ότι αν έχεις τύχη, σε κάνει ευτυχισμένο μέχρι ένα σημείο. Είναι μια γέφυρα η τύχη στην ευτυχία. Από εκεί και ύστερα όμως, για να είσαι μακροπρόθεσμα ευτυχισμένος, χρειάζεται έτσι τρία συστατικά. Είναι μια τριμέρεια, να μπορούμε να το πούμε και αλλιώς, για να έχεις μια καλή ζωή, μια καλή επιτυχία στη ζωή σου. Και ποια είναι αυτά τα τρία μέρη? Να τα δούμε και λίγο ένα προς ένα. Το ένα μέρος είναι το να έχεις αυτοπεποίθηση. Το άλλο είναι να έχεις θάρρος και το τρίτο που πολλοί το έχουν είναι πίστη στα όνειρά τους, πίστη στην ελπίδα τους, στην ιδέα τους. Οι πλήστοι όλοι έχουμε μια ιδέα, μια φαντασία, κάτι στο μυαλό μας, αλλά κανείς δεν έχει το θάρρος ή αυτή την αυτοπεποίθηση να βγει έξω και να το κάνει δυναμικά. Το να βγεις και να δοκιμάσεις και να χάσεις δεν είναι λάθος. Για το λόγο ότι είχα την ιδέα, δοκίμασα, απότυχα και συνεχίζω κάτι άλλο. Άρα δεν μένω στάσιμος και δεν τρώω τον χρόνο μου, το σημαντικότερο. Προχωρώ σε κάτι άλλο. Σε αντίθεση με αυτόν που δεν θα δοκιμάσει ποτέ και θα μείνει σε εκείνη την ιδέα κολλημένος, θα περνάνε τα χρόνια, θα περνάνε οι μέρες και απλά θα συνεχίζει να ζει σε αυτή την ιδέα. Χρειάζεται να έχεις θάρρος, να κάνεις την αρχή, να έχεις την αυτοπεποίθηση και να προχωράς πάνω σε αυτό το κομμάτι που θέλεις να δουλέψεις. Είτε είναι μια δουλειά, είτε είναι μια σχέση, είτε είναι η οικογένειά σου, το οτιδήποτε. Και γενικότερα πρέπει να βλέπεις και να μαθαίνεις. Γιατί είπαμε, μήτηρ της μαθήσεως είναι η μίμηση. Όλοι μαθαίνουμε μέσω της μιμήσεως. Να βλέπεις, να μαθαίνεις και να μπορείς να προχωράς και να εξελίσσεσαι. Σε όλο όμως αυτό το επιτυχία, αποτυχία, είναι και η τύχη. Και είπαμε, χωρίζεται και σε μια τριμέρεια. Οκ. Όλα αυτά όμως είναι κάτω από μια ομπρέλα, κάτω από μια έννοια, κάποια μια ουσία που είναι η πηγή όλων των κακών και ταυτόχρονα καλών. Έχει μια διτότητα, μια διτή έννοια, εξαρτάται όμως πώς το μυαλό σου θα την δει και όχι τα μάτια σου, το μυαλό σου. Και δεν είναι άλλη από την άγνοια. Η άγνοια έχει πάντα δύο όψεις. Και τι εννοούμε δύο όψεις? Πώς θα τη δει το μυαλό σου και όχι τα μάτια σου. Για να το καταλάβουμε καλύτερα, φανταστείτε ότι θέλετε να ξεκινήσετε πολύ σκοτάδι. Φανταστείτε ότι θέλετε να ξεκινήσετε μια δουλειά δική σας και λες γνωρίζω 5 πράγματα, δεν είμαι ειδικός, ξέρω λίγα πράγματα και θα ξεκινήσω όμως να το ερευνώ, θα ξεκινήσω να το ψάχνω, θα κάνω την αρχή και σιγά σιγά θα προοδέψω. Δεν είναι και τυχαίο που λένε ότι η αρχή είναι και η μισή του παντός.
Ξεκινάς, κάνεις την αρχή και ας μην είναι τέλειο πράγμα. Η τελειότητα χάνει λίγο την ουσία. Όταν ξεκινάς και προσπαθείς να βρεις το τέλειο, χάνεις την τελειότητα, χάνεις την αρχή, δεν ξεκινάς ποτέ και σε τρώει όλο αυτό το πράγμα. Άρα, θεωρείς ότι δεν γνωρίζω, εννοείται ξέρεις 5-10 πράγματα, ξεκινώ ψάχνω, ξεκινώ μπαίνω σε αυτή τη δουλειά, ξεκινώ μπαίνω σε αυτό το κύκλο σχέσεων και βρίσκω σιγά σιγά στη συνέχεια. Το αντίθετο ακριβώς είναι αυτός που πιστεύει ότι γνωρίζει τα πάντα, φωτεινός παντογνώστης, μπράβο, και λεπούρη, και δεν ψάχνει ποτέ του. Μένει στο εγώ γνωρίζω, θα αποτύχουμε, δεν θα πετύχει. Είναι και αυτή η αρνητικότητα. Πολλοί άνθρωποι το έχουν τώρα αυτό και στις μέρες μας, να είναι έτσι αρνητικοί, να μην δοκιμάζουν, να μην προσπαθούν, να φοβούνται. Τους κατατρέχει αυτή η ιδεολογία του φόβου και ταυτόχρονα και της εξυπνάδας, το όλοι ξέρουμε τα πάντα και τα γνωρίζουμε. Και πού οδηγεί αυτό? Σε μια αποτυχία. Η τύχη σε ευνόησε, από εκεί και ύστερα, όταν δεν λειτουργήσες με την τριμέρεια, να έχεις λίγο θάρρος, να έχεις μια αυτοπεποίθηση, να γνωρίζεις 5 πράγματα και να καταλάβεις ότι πρέπει να ψάξω να βρω κι άλλα, να δοκιμάσω, να ερευνήσω, τότε δεν θα έχεις απαντήσεις. Και όπως είπαμε και σε ένα άλλο βίντεο που είχαμε κάνει, το να ψάχνεις, το να ερευνείς, πώς θα σου έρθει όμως αυτό? Όταν θα καταλάβεις ότι γνωρίζεις λίγα, άρα ξεκινάς και ρωτάς, σου γίνεται ένα πάθος αυτό με τις ερωτήσεις, έτσι ερωτεύεσαι αυτό το παιχνίδι των ερωτήσεων και καταλήγεις σε μία έρευνα. Και τότε και μόνο τότε ξεκινάς και έχεις περάσει τη γέφυρα της τύχης, που ήσουν νέα, έχεις και μια μικρή επιτυχία και προχωράς σε μια μακροχρόνια επιτυχία. Δεν είναι τόσο εύκολο βέβαια όσο το παρουσιάζουμε, γιατί έτσι θα ήμασταν όλοι πετυχημένοι, σίγουρα, αλλά κάθε αρχή, κάθε κίνηση είναι όμως και μια επιτυχία. Έχεις τη τύχη, σου δίνεται, άρπαξέ την. Και αν δεν υπάρχει αυτή η τύχη, καμιά φορά λένε δημιούργησέ την. Σκέψου, ρώτα τον εαυτό σου και τότε θα τη δημιουργήσεις και εσύ και μόνος σου. Λοιπόν, παιδιά, αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι μας κάνετε ένα like, ένα subscribe, κάντε και ένα σχόλιο πάνω σε αυτό το θέμα. Δηλαδή, τι πιστεύετε εσείς για την τύχη? Υπάρχει, δεν υπάρχει? Βοηθήστε λίγο και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, τα λέμε.